Πάμε κάπου που δεν έχουμε πάει. Μόνο μου τα θυμάμαι σπίτι. Μόνο μια και δουλειά. Πόσα τίμια τρέχτηκα. Πάντοτε συνόστιμο και πάντα εκείνη το που πάει να μαγειρεύει το πρωί. Να βρεθεί τη μηνύη, να σιδερώσει, να μαζεύει, να κουμπίσει, να πάμε στη λέξη. Και κοιτάω με νερό για να πληρώσω. Give me a break. Κάνεις το σπίτι. Τότε θυμάσαι για χαμάει. Πάμε κάπου που δεν έχουμε πάει. Μόνο μου κάτσουμε άλλο σπίτι. Τότε θυμάσαι για χαμάει. Πάμε κάπου που δεν έχουμε πάει. Μόνο μου κάτσουμε άλλο σπίτι. Θέλω βόλτες, τα κρύφια γίγα φαγητά. Να ξαπλώσουμε μπρουμί, τα σύνα μου πια. Θέλω την παραλία να αναπνέω. Θέλω. Πολύ καιρό να ριχάει τα βαθιά. Θέλω να μάθω και να μην έχει χάλια. Με τον ελίκη κλείσει να χορέψω λαμπάντα. Να φαγήσω από μια μπάντα. Και να φωνάξω Θεέ μου αμήν. Λοιπόν έλα μη ανέβα. Πάμε Χαβάη με μια ρόζα. Πήρα θάλασσες στρώμα, 2-3 δυο ακόμα βραδάκια, 5 ωραίο χρώμα. Μα 4 βάζα κοπέντιλα ακόμα. Με 30 δείχνεις στο σταθρία στρέμμα για το σώμα. Δεν ξέρω ακριβώς τι άλλο θα πρέπει να πάρω. Αφού έμεινα μάτια τέπεις να μάθω και στην τράπεζα να το ανέκυλε θάμα. Ξέχασα το πιν. Γιατί δεν παίρνω και μιλάει. Αθηνικά, θα πάμε στη Χαβάη. Wow. Γιατί σε παίρνω και μιλάει. Θα πάμε στη Χαβάη. Πάρε και φίλε μου.